ψαρώμε στα σιγάλα και μια γατούλα μουρλιά φιλικό, πρασίνο μάτα και κοκκίνο μάλα, άρχισαν ένα παιχνιδάκι ερωτικό. Η γάτα λέει για δε στο χώρο γάτα. Ναι, σας θα εμπιστεύομαι, κυρία Λουκία. Είστε πολύ καλός που με θυμηθήκατε. Δηλαδή, έχετε την καλοσύνη να το πείσετε στο ανθοδοχείο. Μα και πέτρα θα τα βάλω στο βάζο. Θα νομίσει κανείς πως στο σπίτι σας γιορτάζουν η άνοιξη και ο έρωτας. Άλλωστε, θα ήθελα να νιώθετε κοντά σας την παρουσία μιας γυναίκας. Ευχαριστώ, κυρία Λουκία. Μιας αληθινής γυναίκας, με ψυχή ρομαντική. Πώς σας φαίνομαι. Σαν την κυρία με τις καμέλες. Σας παρακαλώ, βάλτε μια σαμπάνια στο ψυγείο. Μπαμπά, περιμένουμε κάποιον, καμιά γυναίκα. Μάλιστα, δηλαδή όχι. Ένα φίλο μου περιμένω, ένα νεαρό φίλο που έρθει από τα Γιάννενα στην Αθήνα για σπουδές. Και η οικογένειά του με παρακάλεσε να τον προσέχω. Και απόψε θα τον πάρω να βγούμε λίγο έξω. Αν αρχίσετε με σαμπάνια, σκέφτομαι πως θα τελειώσετε. Το ίδιο σκέφτομαι κι εγώ, κυρία Λουκία. Αλλά δεν ξέρω αν είστε το κατάλληλο πρόσωπο για να αναλάβετε την αισθηματική διαπαιδαγώγηση ενός νεαρού υπαρχιώτη. Γιατί όχι, κυρία Λουκία. Να, δύο μήνες που δουλεύω τώρα στο σπίτι σας, δεν είδα να μπάσετε μέσα καμιά γυναίκα. Πα, το προσέξατε κι εσείς. Δεν παραπονιέμαι γι' αυτό. Σίγουρα θα έχετε κάποιο λόγο. Μπορεί να είστε δειλός στον έρωτα, αλλά πρέπει να αποκτήσετε τόλμη και ό,τι θέλετε να πείτε. Να μην το λέτε μόνο με λουλούδια. Σωστά, θα σκεφτώ τις συμβουλές σας, κυρία. Ίσως φταίει γι' αυτό η πρώτη σας συστηματική περιπέτεια. Συμβαίνει γι' αυτό. Βέβαια, καμιά φορά το ξεκίνημα θα επηρεάσει όλη μας τη ζωή. Στο κεφάλαιο αυτό, για να μην σας θα είναι μάλλον ευχάριστες. Ευχάριστες, ναι, αλλά πολύ σύντομες. Μου τις σκάσανε. Ήμουνα μικρή, δούλευα πολύ κρύα. Σε ένα ζαχαροπλαστείο στο Σύνταγμα. Ένας ωραίος λοχαδός, λοιπόν, περνούσε πολύ συχνά από το ζαχαροπλαστείο και αγόραζε σοκολατάκια για να γλυκαίνεται. Στο τέλος γλυκαθήκατε μαζί. Γλυκαθήκαμε, ναι. Μια όμορφη ανοιξιάτικη νύχτα. Αλλά δεν είχε συνέχεια. Οι άντρες είναι πάντα ίδιοι. Δεν τους αρέσουν τα μπερδέματα στη ζωή. Έχουν τη γνώμη πως δεν υπάρχει ωραίτερο πράγμα στον κόσμο από το κέφι. Και έκανε το κέφι το λοχαδός. Ναι, το έκανε. Εγώ δεν είχα πείρα ζωής, ήμουν αγνή, του το είπα, τον είχα προειδοποιήσει. Πιστεύω θα ανέλαβε τις ευθύνες του. Έτσι μου είπε. Και εγώ που τον πίστεψα, έκανα τα πάντα για να τον ευχαριστήσω. Μα δεν τα κατάφερα. Τι περίμενα από μία πρωτάρα. Το κατάλαβα ότι ήταν απογοητευμένος. Για να τον ευχαριστήσω, του έκανα ένα δώρο. Δώρο στον λαό. Του έδωσα ένα μεταλλιόν με την ελπίδα πως δεν θα με ξεχνούσε. Και σας ξέχασε. Πού να ξέρω, μήπως τον ξαναείδα από τότε. Πάνε 36 χρόνια τώρα. Και το χειρότερο, πάνω στην καραχή μου ούτε καν το επιθετό του δεν ρώτησα. Φαντάζομαι το θυμό σας, κυρία Λουκία. Θυμό, ακόμα κρατάει. Τόσα χρόνια πέρασαν και δεν το ξεχνάω. Για να το ξαναπετύχω καμιά φορά. Το λοχαγώ. Αυτό. Τι θα του κάνετε. Θα του δείξω πως από τότε μέχρι σήμερα έχω κάνει πολλές πρόοδες. Τα συγχαρητήριά μου, κυρία Λουκία. Τι να κάνω, δεν μου αρέσει η μοναξιά. Εσείς την αγαπάτε. Για. Μοναξιά. Το κουδούνι, κυρία Λουκία, δεν το ακούσατε. Θα είμαι νεαρός προστατευόμενό σας. Φροντίστε να του ανοίξετε τα μάτια. Για να ρωτήσω. Και εσείς φροντίστε να του ανοίξετε την πόρτα. Πηγαίνω, πηγαίνω. Περάστε, κύριε, περάστε. Ευχαριστώ. Αγαπητέ μου φίλε, τι κάνεις. Πολύ καλά, εσείς. Κυρία Λουκία, αν με ζητήσει κανείς, μη νομίζει θα με ενοχλήσετε. Μάλιστα. Συντοδυτικούλης ο νεαρός. Πολύ συντοδυτικούλη. Περιμένεις κανένα. Κανένα, το παιδί τόσο. Λοιπόν, πώς σου φαίνομαι. Έκτακτη, σε καλύτερη μου κοράκι. Στον δρόμο γυναίκες με κοιτάζανε πονηρά. Δεν είχα κι άδικο. Σου αρέσω. Περισσότερο από ό,τι πρέπει. Γι' αυτό κρατάμε μια απόσταση μεταξύ μας. Έχω και μια μάσκα χρειαστεί. Οπότε βρήκα παρά μια στολή δράκουλα. Πηγαίνω να τη φρώ. Τι πιάζεσαι. Έχουμε καιρό. Θα πάμε κατά τις 12. Μου τηλεφώνησαν πριν λίγο. Στις 12 τη νύχτα. Και τι θα κάνουμε τόσες ώρες. Θα... περιμένουμε. Όχι εδώ βέβαια. Τώρα θα πάμε να καθίσουμε σε καμιά καφετέρια έτσι όπως είναι. Θεός φυλάξει. Μα είναι μόλις 9 παρατέταρτο. Είναι τρομερό. Το βρίσκεις το τρομερό.
Τρεις ώρες αναμονής, εδώ μέσα, οι δυο μας, μόνοι μας. Άπαπα, το βρήκα, θα σου δώσω ένα βιβλίο να διαβάσεις και εγώ πάω στο δωμάτιό μου. Ωραία ιδέα. Θα περάσουμε θαυμάσια. Δεν γίνεται διαφορετικά, συνειδητοποιώ για τελευταία φορά. Αν μείνουμε μαζί για 5 λεπτά στο ίδιο δωμάτιο, σε καβαλιάζω και σου κάνω φιλί στο στόμα. Μια απειλής δηλαδή, φιλί στο στόμα. Για αρχή. Για αρχή δεν είναι άσχημη ιδέα. Ύστερα. Για ύστερα δεν γίνεται τίποτα. Μ' αρέσουν οι πλατωνικές απειλές. Είσαι διασκεδαστικό. Μη σπρώχνεις τα πράγματα. Α, δεν σε φοβάμαι. Είμαι απόλυτα ήσυχη. Τη στιγμή που θα αποφασίσει να δράσει, θα θυμηθεί στο Φίλιππο, τη φιλία σα των 20 χρόνων, την οβίδα που φάγατε μαζί. Α, φανταζόταν ο Φίλιππος ότι βρισκόμαστε στο σπίτι μου. Γιατί να το φανταστεί. Τώρα ταξιδεύει ο αντρούλης μου και ούτε καν έχει το μυαλό του. Κάτι πολύ άσχημα. Έπειτα, τι με απειλείς. Εγώ δεν είμαι γυναίκα. Εγώ είμαι άντρας και δεν σε φοβάμαι. Γεια σου, φίλε μου. Απόψε στο πάρτι θα χορέψουμε όλες τις όμορφες γυναίκες. Έχω ένα κέφι δονζουανικό. Δεν θα αφήσω γυναίκα για γυναίκα. Πιο μακριά, μην πλησιάζεις, πιο μακριά. Μακριά είμαι. Άλλωστε, δεν φαντάζομαι πως με τέτοιο κουστούμι μπορώ να προκαλέσω άντρες. Εδώ είναι πέρσι, και αυτό το κουστούμι είναι πόβολο. Προκαλείς άσχημα. Μην κοιτάς. Αλλά παππού, μη θυμώνει. Μου δίνεις την εντύπωση πως είσαι ο παππούς μου και εγώ εγγονός σου. Παππού μου, θα καθίσω στα γονατά σου. Ε, όχι και παππού, έτσι αυτό πάει πολύ. Καλά, παπά. Δεν θα το ξανακάνω. Γιάννα, έλα κάθισε εδώ. Πού? Εδώ. Θέλω να σου πω δύο κουβέντες. Παπά, παπά, μην πόνεσαι. Πρέπει να ξέρεις ότι κάθε ταξί έχει και τα όρια της. Γι' αυτό σου αξίζει να τιμωρηθείς παραδειγματικά. Γιατί, παπά, σήμερα το είπα μια χαρά στο σχολείο και γεωγραφία και ιστορία. Ωραία ιδέα μου έδωσε, σας εξετάσω στην ιστορία. Για πες μου λοιπόν, πόσο Κέσαρας πέρασε το Ρουβίκονο. Το Ρουβίκονο, ο Κέσαρ πώς το πέρασε. Δεν μου θυμίζει αυτό, αλλά στο πέρασε. Να έτσι.